Γεια σας παιδιά, αυτή τη στιγμή μόλις τερμάτισα το 99 μέρες στο δάσος. Δεν το τερμάτισα βασικά, τερμάτισα το νέο event. Δείτε εδώ. Τώρα έπαιζε ο αδελφός μου, αλλά λίβαρε. Αυτό που πας εδώ πέρα πάνω στο ούφο. Σκοτώνεις εξωγήινους. Και περνάς εδώ πέρα πύλες. Και υπάρχει ένα chest που σου δίνει αυτό εδώ το κανόνι. Εδώ πέρα υπάρχει φαΐ, το οποίο το έχω πάρει όλο και το έχω βάλει στη βάση. Κάτσε, περιμένετε να φάω και λίγο. Οκ. Εμένα είχα βρει και ένα trader κάπου εδώ. Να. Ούντος. Κάπου είχα δει και ένα trader. Νάτος εδώ. Σου βγάζει ένα κουμπί που σου δίνει, που διαλέγεις να πάρεις ή αυτή την armor ή το κανόνι που πήρα εγώ ή το shotgun που πήρα από το chest. Και αφού εγώ είχα ήδη την πανοπλία, διέλεξα το κανόνι. Αυτή τη στιγμή το έχω τερματίσει όλο. Και αυτό είναι το βίντεο. Άμα θέλετε να το τερματίσω και σε βίντεο, γράψτε στα σχόλια. Αυτά.